Βρισκόμαστε εδώ στα γραφεία της Γεωπροστασίας με τον συνάδελφο και συνεργάτη τον Γιώργο Τουχνουζίδη από την εταιρεία Εντομοτεχνική, μια εταιρεία που δραστηριοποιείται στον χώρο των ραπεντομόσεων, και ο λόγος της συνέβρεσής μας είναι μια φήμη και ένα πρόβλημα που έχει προκύψει το τελευταίο διάστημα στην Ελλάδα με την παρουσία κοριών και τη φήμη ότι αυτοί έχουν μεταφερθεί από τη Γαλλία, που υπάρχει μια έξαρση όπως λέγεται, και ο στόχος όλου αυτού είναι να γλιτώσουμε από πανικό τον κόσμο και να δώσουμε κάποιες οδηγίες για να αντιληφθούμε αν και εφόσον υπάρχει πρόβλημα κοριού. Θα μας λύσει κάποιες απορίες ο Γιώργος, όντας όσο πιο ειδικός επί το θέμα των εντόμων και έχοντας την εμπειρία όλων αυτών των ετών με εφαρμογές σε όλη την Βόρεια Ελλάδα. Καταρχήν, πες μας Γιώργο. Καταρχάς να καλησπέρισω και εγώ το κοινό και τον κόσμο. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Τουχνουζίδης από την Εντομοτεχνική. Είμαστε εδώ με τον συνάδελφο και συνεργάτη με τον Παναγιώτη για να λύσουμε κάποιες απορίες δικές σας, όσες μπορούμε και όσες μας επιτρέπει ο χρόνος που έχουμε. Και ο χρόνος. Λοιπόν, υπάρχει μια φήμη ότι στη Γαλλία υπάρχει έξαρση κοριών. Στην Ελλάδα, στην περιοχή που δραστηριοποιείστε, έχετε αντιληφθεί αυτή την έξαρση? Ενδεχομένως παραπάνω από όσο συνήθως φαντάζομαι υπάρχει το καλοκαίρι λόγω της μετακίνησης του κόσμου και του πληθυσμού. Υπάρχει αυτή η φημολογούμενη έξαρση, την βλέπετε στην πράξη? Κοιτάξτε, το θέμα των κοριών δεν είναι ότι εμφανίστηκε τώρα. Υπάρχει εδώ και 20-30 χρόνια. Εννοείται στον ελλαδικό χώρο και γενικότερα στα μεγάλα αστικά κέντρα, όπου είναι και πυκνοκατοικημένα, αλλά και δημιουργούνται προβλήματα λόγω των μετακινήσεων και της τουριστικής σεζόν που ενδεχομένως να έχει και η Ελλάδα, γιατί όπως ξέρουμε, τους καλοκαιρινούς μήνες υπάρχει πολύ μεγάλος πληθυσμός ο οποίος μεταφέρεται στην Ελλάδα. Από εκεί και πέρα, ο κόσμος δεν πρέπει να φοβάται τόσο πολύ όση διάσταση ενδεχομένως να έχουν δώσει τα media, γιατί δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να προκαλέσει κάποιες ασθένειες ή να δημιουργήσει κάποια προβλήματα. Προκαλεί μόνο όχληση ή κάποιες δραματικές παθήσεις. Σίγουρα όμως υπάρχει μια λίγο μεγαλύτερη έξαρση λόγω των βραχυπρόθεσμων μισθώσεων, που τα τελευταία χρόνια ξέρουμε ότι είναι σε μια έξαρση, και λόγω του αυξημένου τουρισμού που έχουμε και μετά την COVID εποχή. Επομένως δεν μιλάμε για κάτι του φετινού καλοκαιριού, του καλοκαίρι 2023, είναι κάτι που έχει ξεκινήσει λόγω του Airbnb από ό,τι κατάλαβα και γενικά όλων αυτών των μισθώσεων που γίνονται, αλλά χωρίς αυτό να σημαίνει ότι υπήρξε μια ιδιαίτερη έξαρση το τελευταίο διάστημα στην Ελλάδα. Έχει πάρει μια μεγαλύτερη διάσταση στο όλο θέμα λόγω μια προβολή μεγαλύτερη από τις ειδήσεις και λόγω των social media, δηλαδή αυτή είναι ουσιαστικά. Κατανοητό. Είπες πριν ότι έχει μια όχληση. Φαγούρα, ξύσιμο. Φαγούρα, ξύσιμο, ναι, και μετά κάποια ενδεχομένως τσιμπήματα πάνω στο σώμα του. Που μπορούμε να καταλάβουμε ότι υπάρχουν κοριές στο χώρο. Μετά μπορεί από την ύπαρξη σίγουρα κάποιων εντόμων που μπορούμε να δούμε, τα οποία είναι περίπου έτσι πεπλατισμένα. Κάποιος μπορεί να τα δει και λίγο σαν σφαιρικά, καστανού χρώματος, αναλόγως και το αν είναι σε ασιτεία ή όχι η κοργή. Και μετά από κάποια περιτώματα που ενδεχομένως να αφήσουν σε διάφορα σημεία, όπως σχισμές, χαραμάδες, κρεβατιών, στα φερμουάρ. Άρα, όπως το καταλαβαίνω, θα πρέπει ο κόσμος να το αντιλαμβάνεται κυρίως στον χώρο που κοιμάται. Ναι, κυρίως οι κοργοί βρίσκονται εκεί που κοιμόμαστε, γιατί σίγουρα πρέπει να είναι κοντά στον ξενιστή, δηλαδή στον άνθρωπο. Για να ρουφήξει αίμα. Για να ρουφήξει αίμα, ναι. Μπορεί να μεταφέρεται μέχρι και 8 μέτρα από εκεί που είναι ο άνθρωπος. Βγαίνει κυρίως κατά την αυγή, τσιμπάει και ξαναμπαίνει. Τρέφεται από τον άνθρωπο. Άρα θα είναι εκεί που είναι ο άνθρωπος, εκεί που κοιμάται, κατά κύριο λόγο, που είναι σε ηρεμία. Ναι. Άρα ένας τρόπος για να αντιληφθούμε το πρόβλημα είναι όταν ξυπνάμε, ή μπορεί να έχουμε τη φαγούρα από ό,τι καταλαβαίνω τα τσιμπήματα, ή να έχουμε λερωμένο το στρώμα, το σεντόνι μας, από το αίμα που μας έχει ρουφήξει. Ναι. Αυτό που λες είναι ότι πολλές φορές υπάρχουν κάποια ένδειξη, όπως σε ματάκι στο σεντόνι. Σε κάποιες δηλαδή περιπτώσεις μπορούμε να δούμε ένα ματάκι στο σεντόνι όταν σηκωνόμαστε. Και μετά, εντάξει, μπορεί και κάποιος να σηκώσει το στρώμα του μετά τον ύπνο, να κάνει έναν έλεγχο αν έχει πάρει μεγαλύτερη διάσταση στο πρόβλημα και δεν είναι τόσο περιορισμένο που βρίσκονται μέσα στα στρώματα. Άρα, σηκώνομαι εγώ, βλέπω το τσίπημα, να πούμε ότι δεν πρέπει να με πιάσει πανικός. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο δεν μεταφέρει ασθένειες, δεν έχει μόλυσμα, έχει την ενόχληση που είπαμε. Τι κάνω? Παίρνω το φάρμακο από το σούπερ μάρκετ φάρμακο και ραντίζω, πηγαίνω σε κάποιο ενδεδειγμένο κατάστημα, μου δίνουν φάρμακο απεντόμωσης για να αντιμετωπίσω τον κοριό,
ή προτιμούμε έναν επαγγελματία απευθείας? Κοιτάξτε, αυτό που μπορεί να κάνει κάποιος όταν παρουσιάζει κάποιο πρόβλημα με κοριούς, αυτό μπορεί να κάνει να βάλει κάποια σκούπα ηλεκτρική, να τραβήξει ενδεχομένως κάποια έντομα, κάποια περιτώματα, κάποια αυγά και να υπάρξει μια μείωση του πληθυσμού. Μετά θεωρώ ότι με κάποιον ατμοκαθαριστή μπορεί να είναι κάποια πρόσκαιρη λύση. Και επίσης μετά δηλαδή το πρόβλημα πρέπει να λυθεί από κάποιον επαγγελματία. Γιατί θεωρώ και από την εμπειρία μας ότι ο κόσμος ξεκινάει με αυτά, χάνει τον χρόνο του, χάνει κάποια χρήματα και μετά μας παίρνει για να λύσουμε το πρόβλημα. Επομένως αυτό που προτείνουμε στον κόσμο είναι καλύτερα να τεθεί σε επαγγελματία που θεωρώ ότι με την εμπειρία θα μπορέσει να λύσει το πρόβλημα και πιο γρήγορα και πιο αποτελεσματικά. Πώς μεταφέρονται από σπίτι σε σπίτι, ενδεχομένως από χώρα σε χώρα? Κυρίως οι κοριοί μεταφέρονται με τις αποσκευές. Δηλαδή μπορεί να πάμε παραδείγματος χάρη σε ένα κατάλημα, σε κάποιο ξενοδοχείο, είτε εσωτερικού είτε στο εξωτερικό, να μπει ο κοριός ουσιαστικά μέσα στις αποσκευές μας και από εκεί να το μεταφέρουμε εμείς μέσα στο σπίτι μας. Και ποιοι είναι οι χώροι εκτός ξενοδοχείων που μπορεί να συναντηθούν προβλήματα κοριών? Ξέρω, ας πούμε, το στρατό. Όλοι μας φαντάζομαι ξέρουμε το στρατό. Υπάρχει κάποιος άλλος χώρος στον οποίο όταν θα πάμε θα πρέπει να έχουμε το νου μας γυρνώντας στο σπίτι? Σίγουρα, καταρχάς, να πούμε για τα ξενοδοχεία ότι όταν πηγαίνουμε να μείνουμε σε κάποιο ξενοδοχείο θα πρέπει οι αποσκευές μας να μείνουν κοντά στο κρεβάτι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για τον κόσμο να το ξέρει. Και να είναι τοποθετημένες όσο μπορούμε σε ένα σκαμπουδάκι που έχουν συνήθως όλα τα ξενοδοχεία και μακριά από το κρεβάτι. Αυτό το λέμε γιατί ο κοριός θα βγει από το στρώμα και θα μπει στις αποσκευές μας και εμείς θα το μεταφέρουμε ενδεχομένως στο μέρος που θα μεταβούμε μετέπειτα. Σίγουρα είναι τα ξενοδοχεία, σίγουρα είναι τα στρατόπεδα. Ναι. Δεν έχουμε δει κάτι και έχουμε την υπόνοια ή το φόβο ότι μπορεί να μεταφέρουμε τον κοριό. Τι πρέπει να κάνω πριν μπω στο σπίτι μου για να είμαι βέβαιος ότι δεν θα μεταφέρω το έντομο μέσα στο σπίτι μου? Είναι πολύ καλή ερώτηση αυτή και πιστεύω ότι θα βοηθήσει τον κόσμο. Καταρχάς, δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτα βέβαιοι ότι ό,τι και να κάνουμε, απλά λιγοστεύουμε τις πιθανότητες. Σίγουρα με το που μπούμε στο σπίτι θα πρέπει να βγάλουμε τις αποσκευές μας ενδεχομένως στο μπαλκόνι και τα παπούτσια μας και τα ρούχα μας απευθείας για πλύσιμο. Δηλαδή να βγάλουμε τις αποσκευές. Συγκεκριμένη θερμοκρασία πλυσίματος. Ναι. Πρέπει να είναι πάνω από τους 55 βαθμούς Κελσίου και αν δεν γίνεται αυτό σε κάποια υφάσματα, οτιδήποτε, δεν ξέρω τι έχει ο κάθε άνθρωπος, να το βάλουμε σε μεγαλύτερη πλύση πάνω από τη μία ώρα, δηλαδή σε μεγάλη πλύση να έχει διάρκεια. Να έχει διάρκεια, ναι. Και αδειάζουμε τα ρούχα μας, είπαμε, στον μπαλκόνι. Και αδειάζουμε τα ρούχα μας, ναι, και τα πλένουμε. Δηλαδή να πλύνουμε τα ρούχα μας, να βγάλουμε τις αποσκευές. Εκεί κατά κύριο λόγο που το καταλαβαίνω θα έχει φωλιάσει, ας πούμε. Ναι, και στις αποσκευές, εκεί κυρίως. Και τα παπούτσια μας απευθείας στο μπαλκόνι.